Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα, καφεδάκι και πάμε για το τρίτο μάθημα με το βελονάκι. Λοιπόν, να εμπνεύσουμε και τα καινούρια μας κορίτσια και αγόρια. Πάμε λοιπόν. Σήμερα θα μάθουμε πώς αυξάνουμε δεξιά και αριστερά από μία σειρά. Πολύ βασικό. Δηλαδή, έχουμε πλέξει και θέλουμε μετά να βάλουμε πόντους για το μανίκι. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να το μάθουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε κάτω. Καταρχάς, να βάλουμε 10 πόντους, έτσι ίσα ίσα, για να έχουμε το βασικό μας πλάνο, έτσι. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και 1 για το γύρισμα. Λοιπόν, είπαμε ότι πλέκουμε πάντα για τα καινούρια κορίτσια και αγόρια στην πίσω θηλίτσα για να γίνεται σωστό. Εάν βιάζεστε, πλέξτε στην μπροστινή, αλλά εγώ είμαι της γνώμης να το παλεύετε στην πίσω θηλίτσα για να γίνεται πιο σωστή η δουλίτσα μας, έτσι. Λοιπόν, εκεί είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Λίγο χρόνο παραπάνω παίρνει, αλλά αξίζει τον κόπο, γιατί γίνεται πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Λοιπόν, μας έχουν πει λοιπόν να βάλουμε, 50-60 πόντους για την μπλούζα μας, έτσι. Την έχουμε φτάσει λοιπόν τώρα στη μασχάλη. Και θέλουμε να βάλουμε τα μανίκια της. Τι κάνουμε? Πώς θα προσθέτουμε? Λοιπόν, την μπλούζα μας αυτή τη στιγμή την έχουμε πλέξει με άριχτα. Γιατί θα σας πω και πώς προσθέτουμε όταν είναι, αυτός είναι ο τελευταίος μας πόντος, όταν είναι με ποδαράκι ή μισό ποδαράκι. Τώρα θα κάνουμε με τα άριχτα. Μας έχουν πει λοιπόν ότι εδώ πρέπει να προσθέσουμε 8 πόντους, έτσι, 8. Τι κάνουμε? Κάνουμε 9 φιλίτσες, 9 γαϊτανάκια για να γυρίσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έτσι. Λοιπόν, εάν θέλουμε πλέκουμε μπρος, αν θέλουμε πλέκουμε πίσω, δεν πειράζει. Θα πλέξουμε τώρα εδώ για να το βλέπετε κιόλας καθαρά. Λοιπόν, πάμε στο προηγούμενο και κάνουμε τα 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και συνεχίζουμε με τις τρυπούλες που έχουμε ήδη έτοιμες. Πάμε λοιπόν. Εδώ τώρα έχουμε βάλει 10, έτσι. Τις 8 τις προσθέσαμε, βλέπετε. Πάμε τώρα. Στις 10 μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Να το λοιπόν, προσθέσαμε στη μία πλευρά, έτσι. Να το. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε ακριβώς και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, γυρίζουμε και κάνουμε 8, 4, 5, 6, 7, 8 και συνεχίζουμε με τις τρυπούλες που έχουμε. Έτσι. Και βάλαμε και δεξιά και αριστερά πόντους. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτός είναι ο ένας τρόπος. Θα σας δείξω εγώ τώρα άλλον έναν. Εδώ λοιπόν έχουμε βάλει και πάμε τώρα μέχρι το τέλος της σειράς μας. Πλέκουμε δηλαδή και την αύξησή μας από εδώ και συνεχίζουμε το κεντρικό κομμάτι της μπλούζας μας μαζί με τα μανίκια. Έτσι, λοιπόν, τελειώσαμε. Πάμε να δούμε, εδώ όμως έχουμε ανέβει, αν έχετε προσέξει,
Εδώ ανεβήκαμε μία σειρά, εδώ έχουμε ανέβει δύο στην επόμενη. Δηλαδή, τη μία αύξηση την κάναμε στη μία σειρά και την άλλη αύξηση γυρίσαμε και την κάναμε. Τώρα θα σας δείξω έναν τρόπο πώς μπορούμε την αύξηση να τη βάζουμε στην ίδια σειρά. Δηλαδή, σε αυτή τη σειρά να συνεχίσουμε την αύξηση. Βλέπετε ότι εδώ ανεβήκαμε μία σειρά παραπάνω. Κάναμε δηλαδή, εδώ προσθέσαμε, πήγαμε, βάλαμε τις αλυσίδες, αλλά την πρόσθεση την κάναμε στην επόμενη σειρά. Άρα αυτό με αυτό έχει μία σειρούλα διαφορά στο ύψος. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα, εάν δεν θέλουμε να έχουμε διαφορά στο ύψος. Εάν δεν θέλουμε, δηλαδή να μάθουμε και τον άλλο τρόπο. Από εδώ, κανονικά, βάζουμε τις αλυσίδες μας και πλέκουμε. Όταν λοιπόν φτάσουμε εδώ, θα δείξουμε τώρα με τι τρόπο δεν ανεβαίνουμε σειρά, παρά στην ίδια σειρά κάνουμε τις αυξήσεις μας. Πάμε λοιπόν και στο δεύτερο τρόπο. Ξυλώνουμε την αύξησή μας, τελείως. Να δούμε και τον άλλο τρόπο. Λοιπόν, έχουμε φτάσει, δεν έχουμε μπει στον τελευταίο πόντο, σταματάμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε. Έχουμε μάθει ότι τα ύψη από τα ποδαράκια είναι το άριχτο. Το επόμενο είναι το μισό, το επόμενο είναι το ποδαράκι, το επόμενο είναι το μακρύ ποδαράκι και το επόμενο είναι το διπλό ποδαράκι. Αυτά μου τα έχετε μάθει στο προηγούμενο μάθημα και θέλω να μου τα μάθετε, έτσι, γιατί και εδώ θα τα χρησιμοποιήσουμε τώρα. Εδώ λοιπόν κάνουμε άριχτα. Όταν λοιπόν θέλουμε να προσθέσουμε στο τέλος της σειράς, όπως εδώ, δηλαδή να μην αλλάξουμε σειρά, όπως κάναμε προηγουμένως, να το κάνουμε στην ίδια σειρά, τι κάνουμε. Στην τελευταία θηλίτσα μας κάνουμε το επόμενο από αυτό που έχουμε πλέξει. Δηλαδή εδώ έχουμε πλέξει άριχτα, εδώ τώρα κάνουμε μισό ποδαράκι. Το βλέπετε? Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Το μισό ποδαράκι εδώ έχει μια θηλιά. Τη βλέπετε? Μπαίνουμε λοιπόν μέσα και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι για να μας μένει η θηλίτσα. Μία αύξηση. Ένα πόντο δηλαδή έχουμε βάλει τώρα. Πάμε πάλι. Μισό. Μπαίνουμε στην κάτω θηλίτσα. Βλέπετε? Ξαναπαίρνουμε μισό στην κάτω θηλίτσα. Ξαναπαίρνουμε μισό και μπαίνουμε στην κάτω θηλίτσα. Μισό στην κάτω θηλίτσα. Πλέκουμε το επόμενο σε ύψος ποδαράκι δηλαδή. Κοιτάξτε τι ωραία βγαίνει. Μισό στην κάτω θηλιά. Μισό στην κάτω θηλιά. Θα μπούμε. Μπήκαμε. Ωραία. Να μετρήσουμε και πόσο έχουμε κάνει τώρα. Λοιπόν, από εδώ που ήμασταν έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και τι γίνεται εδώ τώρα? Αν προσέχετε, έχουμε ανέβει στην ίδια ευθεία. Με αυτόν τον τρόπο ανεβήκαμε στην ίδια ευθεία. Δεν βάλαμε τα γαϊτανάκια στον αέρα να ανέβουμε στην επόμενη, παρανεβήκαμε στην ίδια ευθεία. Εάν τώρα εδώ είχαμε πλέξει μισά ποδαράκια, εδώ στον τελευταίο πόντο θα κάναμε μακρύ ποδαράκι κανονικό και θα πατάχαμε πάλι στην τελευταία θηλιά. Θέλετε να σας το δείξω και αυτό ένα λεπτούλι? Λοιπόν, πάμε να δείξουμε αν αυτό εδώ ήταν μισό, τι θα κάναμε στο τέλος. Και για να μπούμε στη λογική, ας υποθέσουμε, το ξυλώνουμε αυτό, ας υποθέσουμε ότι όλο το πλεκτό μας, εδώ εμείς, να πάμε λίγο πίσω, το είχαμε πλέξει με μισά ποδαράκια. Ας υποθέσουμε ότι όλο αυτό ήταν πλεγμένο με μισά ποδαράκια. Φτάνουμε πάλι στον τελευταίο πόντο. Τι κάνουμε? Το αμέσως ψηλότερο από το μισό ποδαράκι είναι το ποδαράκι. Έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικό. Εντάξει. Μπαίνουμε στην κάτω θηλιά από αυτό και κάνουμε πάλι ένα ολόκληρο ποδαράκι.
παίρνουμε, μπαίνουμε στην κάτω θηλιά και ξανακάνουμε ένα ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην κάτω θηλιά και κάνουμε ένα ποδαράκι. Δηλαδή πλέκουμε από εκεί και πέρα, κρατώντας την κάτω θηλιά με τον επόμενο ψηλότερο πόντο μας. Νάτος. Στην κάτω πλευρά. Για να το βλέπουμε καλά κάνουμε και λίγο έτσι. Βλέπετε? Νάτος ο πόντος. Πάμε κάνουμε άλλον ένα να το δούμε. Εκεί. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν αυξάνουμε στο τέλος της σειράς μας. Ένα λεπτό να περάσω. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουν μείνει να συνεχίσουμε με μισά ποδαράκια. Γιατί το κάτω μέρος του πόντου το τρώμε για να κάνουμε τη θηλιά μας. Στην ουσία δηλαδή, αυτό βλέπετε ότι έρχεται στην ευθεία. Έρχεται στην ευθεία του. Τι γίνεται λοιπόν? Όταν πλέκουμε με ποδαράκια και φτάσουμε εδώ στον τελευταίο πόντο, θα κάνουμε μακρύ ποδαράκι. Οπότε σε κάθε πόντο μετά πιάνουμε την κάτω του θηλιά και πλέκουμε μακρύ ποδαράκι στην κάτω του θηλιά. Εάν πάλι έχουμε πλέξει τώρα με μακρύ ποδαράκι και φτάσουμε στον τελευταίο πόντο, τότε βάζουμε διπλό ποδαράκι στο τελευταίο, παίρνουμε το κάτω του μέρος και πλέκουμε διπλά ποδαράκια συνεχώς. Συνεχώς διπλά. Λοιπόν, το καταλάβαμε, με ό,τι πλέκουμε, με το επόμενο σε ύψος ποδαράκι κάνουμε τις αυξήσεις μας. Παίρνοντας την κάτω του θηλιά. Εντάξει? Λοιπόν, πιστεύω να το καταλάβατε. Υπάρχουν λοιπόν δύο τρόποι αύξησης. Ή βάζουμε γαϊτανάκια και ανεβαίνουμε στην από πάνω σειρά και συνεχίζουμε να πλέκουμε, έτσι. Ή μπορούμε να κάνουμε αυξήσεις δεξιά και αριστερά στην ίδια σειρά. Το πιο σωστό είναι να γίνεται στην ίδια σειρά, για να είναι τελείως σωστό το πλεκτό. Τώρα βέβαια, για μια σειρά δεν φαίνεται τις πιο πολλές φορές. Αυτό λοιπόν είναι πολύ χρήσιμο όταν κάνουμε μανίκια, όταν κάνουμε νυχτερίδα, όταν αυξάνουμε λίγο εδώ, 5 και φτάνει το μανίκι μας εδώ, που είναι πολύ ωραίο σε μπλούζα, έτσι, θα το χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλά πλεκτά μας, έτσι, για να γίνουν ιδιαίτερα. Οπότε αυτό χρειάζεται να το μάθουμε. Τι θα μου κάνετε λοιπόν? Θα μου κάνετε δείγματα και με τους δύο τρόπους. Θα μου πάρετε χαρτάκια και θα γράψετε πρώτος τρόπος αύξησης, δεύτερος τρόπος αύξησης. Θα τα βάλετε μέσα στο κουτάκι της Πανδώρας που έχουμε πει, που έχουμε τα δείγματά μας, και κάθε φορά που θα θέλετε να κάνετε μία αύξηση, θα μπαίνετε, θα βλέπετε τι το δείγμα μου, αυτό, μπράβο, τι είναι αυτό, αύξηση στα πλάγια. Θα μπαίνετε στο βιντεάκι εάν το έχετε ξεχάσει και θα το βρίσκετε. Μόνο έτσι, δηλαδή θέλουμε να οργανωθούμε. Αυτοί που θέλουν πολύ σοβαρά να μάθουν βελονάκι, θα οργανωθούμε να το κάνουμε πολύ σωστά. Έτσι, λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνετε, αν σας άρεσε, γιατί τώρα τελειώσαμε το τρίτο, θα πάμε για το τέταρτο μάθημα. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ενημερώσεις, θα πατήσετε και το κουδουνάκι όταν ανεβάσουμε το επόμενο μάθημα ή αυτά που ανεβάζουμε να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, και για όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε όλες τις κατασκευές μας εδώ, θα το βρείτε στο site μας pleximoraψimokentημα.gr. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλάκια πολλά.